Μια ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα ημερίδα θα πραγματοποιηθεί στην Κοζάνη για τη διαχείριση του άγχους και του στρες. Πείτε μας δύο λόγια για αυτό που θα δούμε στην Εύξη Νολέσχη. Σε αυτή λοιπόν την αντιφάγα εποχή, είμαστε σαρκοφόροι σαν άνθρωποι πλέον. Πολύ βία παρατηρούμε εκεί πέρα έξω, πολλές άσχημες καταστάσεις. Πολλούς ανθρώπους ακούμε άγχος, στρες και κυρίως κρίση πανικού. Σωστά. Υπάρχει τρόπος να αντιμετωπίσουμε όλα αυτά και να καταπολεμήσουμε και τις κρίσεις πανικού και το άγχος μας και το γενικευμένο στρες μας, γιατί υπάρχει μια συγκεκριμένη διαδικασία μέχρι να φτάσουμε σε εκείνο το σημείο που να νιώθουμε ότι πεθαίνουμε, ότι ασφυκτιούμε, ότι δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στην καθημερινότητά μας με απλούς πρακτικούς, έτσι, άμεσους και διασκεδαστικούς τρόπους. Μέσα από την ενεργειακή ψυχολογία που ασχολούμαι εγώ, μπορούμε να προτείνουμε πράγματα που θα βοηθήσουν τους ανθρώπους στην καθημερινότητά τους και στα βασικά τους πράγματα που νομίζουν ότι δεν έχουν λύσεις. Η κρίση πανικού είναι κάτι το οποίο επηρεάζει πάρα πολύ κόσμο καθημερινά, κυρίως στη σύγχρονη εποχή, κάτι που δεν το συναντούσαμε συχνά στο παρελθόν. Καθόλου. Ίσως για ποιο λόγο μπορείτε εσείς να μας πείτε συμβαίνει αυτό. Παρατηρώ ότι έχουν μπει στη ζωή μας πολύ πλασματικές ανάγκες. Πολύ ύλη. Πολλές ανάγκες οι οποίες δεν είναι ουσιαστικά ανάγκες, αλλά φαινόμενα τα οποία χρειάζεται να μας δοθούν για να έχουμε μια ταυτότητα, να δημιουργήσουμε ταυτότητα, πώς φαινόμαστε στον έξω κόσμο, αν είμαστε καλοί, περπατάμε στον δρόμο, τι θα πούνε οι άλλοι. Και φυσικά το βιοποριστικό μας. Υπάρχουν ουσιαστικά τρία πράγματα. Υπάρχουν λοιπόν τρία πράγματα που αν δεν είναι καλυμμένα στην βιολογική μας ύπαρξη, τίποτα δεν πάει καλά. Αυτό είναι το οικονομικό, είναι οι σχέσεις και είναι και η αγάπη που απορρέει μέσα από όλα αυτά. Εμείς αυτό που κάνουμε, η ενεργειακή ψυχολογία, όλες αυτές τις τεχνικές που εφαρμόζει, είναι να μπορέσουμε να προσδιορίσουμε ξανά τον εαυτό μας από την αρχή και να μπορέσουμε να κάνουμε έναν επαναπρογραμματισμό στη χαρά. Εξού και το rejoy. Rejoy. Επαναπρογραμματισμό στη χαρά. Και υπάρχουν λοιπόν πολύ βασικά κομμάτια και εύκολες ασκήσεις, πρακτικές κυρίως, οι οποίες μπορεί να τις εφαρμόσει ο καθένας, αφού πρώτα μάθει, γιατί αυτό θα μάθουμε στο σεμινάριο, από πού προέρχεται το άγχος μας, πώς δημιουργήθηκε όλη η κατάσταση αυτή η οποία βιώνουμε σήμερα και πώς μπορούμε να ξεφύγουμε έτσι ώστε να ζούμε μια καθημερινότητα η οποία είναι υγιής. Άρα λοιπόν με πρακτικά πραγματάκια, ας πούμε, μπορώ να δώσω έτσι μια άσκηση. Καμιά φορά με ρωτάνε, μου λένε, Κατερίνα, παθαίνω κρίση πανικού ή έχω έντονο στρες. Και δεν έχει ο άλλος το χρόνο, ας πούμε, να έρθει να κάνουμε κάποια μαθήματα ή να παρακολουθήσει κάποιες ομάδες. Αυτό που προτείνω είναι το εξής. Αν βάλουμε τα χεράκια μας και χτυπήσουμε εδώ, ανάμεσα από το στήθος μας, επειδή εδώ πέρα ακριβώς σε αυτό το κεντρικό σημείο ενώνονται η καρδιά, το περικάρδιο και τα νεφρά, είναι ένα trigger point. Όταν εμείς χτυπάμε εδώ και μετράμε δυνατά μέχρι το 10, 1, 2, 3, 10 και πάρουμε μια ανάσα, παίρνουμε το μυαλό μας από την προσοχή της κρίσης ή του στρες, της φοβίας, όπως και αν λέγεται αυτό, και επιστρέφουμε ξανά μέσα σε εμάς. Αυτό το κάνουμε για κάποιους κύκλους. Θα δούμε ότι σιγά σιγά οι ρυθμοί της καρδιάς μας μειώνονται, άρα το στρες μας σιγά σιγά καταπολεμάται εκείνη τη στιγμή. Και φυσικά πρέπει να μπούμε σε μία. Προτείνεται να μπαίνουμε σε μία διαδικασία όπου θα αρχίσουμε να φροντίζουμε τον εαυτό μας ξανά, να τον αγαπάμε. Γιατί ουσιαστικά αυτό που μας έχει δημιουργήσει έτσι αυτή την κακή εικόνα που έχουμε και τον ίδιο μας τον εαυτό, είναι ότι δεν τον αφήνουμε να παίξει. Έχει κάποιο κοινό χαρακτηριστικό που μπορεί να έχουν οι άνθρωποι αυτοί που βιώνουν κρίση πανικού? Υπάρχει. Χαρακτηριστικό προσωπικότητας, ας πούμε. Ναι, πιθανόν. Χαρακτηριστικό προσωπικότητας, όχι. Μπορεί να εμφανιστεί σε οποιοδήποτε άνθρωπο, ανεξαρτήτου οικονομικού υπόβαθρου, βεληνικούς, μορφωτικό επίπεδο, δεν παίζει κανένα ρόλο όλο αυτό. Ούτε επίσης και σε καμία ηλικία. Αυτό όμως που πρέπει να βρούμε και να προσδιορίσουμε είναι τι έχει δημιουργήσει αυτό το άγχος. Από πού ακριβώς ξεκίνησε. Ο άνθρωπος αρχίζει να μαθαίνει τα πράγματα από την κοιλιά της μαμάς του μέχρι περίπου τα 8 του χρόνια, που δημιουργεί τα πιο βασικά του προγράμματα, τις βασικές του πεπιθήσεις. Πάνω λοιπόν σε αυτές τις πεπιθήσεις, αυτά τα πιστεύω, βασίζεται όλη η υπόλοιπη ζωή του.
Ο εγκέφαλος λοιπόν είναι ένα ανόητο εργαλείο, δεν έχει νοημοσύνη από μόνο του. Το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να σκεφτεί τι έγινε στο παρελθόν, να ταυτίσει μερικά πράγματα και να μας τα φέρει στο μέλλον. Και με βάση αυτά τα πολύ μικρά και τα πολύ λίγα που έχει μάθει. Αν αυτά τα πολύ λίγα είναι επαναλαμβανόμενα μοτίβα και φέρνουν μια συγκεκριμένη ίδια κατάσταση, αυτός ο άνθρωπος θα βιώνει μια τέτοια ίδια κατάσταση μέχρι να ανακαλύψει ποιο είναι το πρόγραμμά του, τι υπάρχει πίσω από αυτό στο υποσυνείδητο.